Κυρίες και κύριοι, έχω την χαρά να ξεκινώ με τις παρουσιάσεις της ημερίδας μας. Το αντικείμενο της παρουσίασής μου, του ερωτήματος το οποίο θέτω ενώπιόν σας, είναι ποια ακριβώς είναι η κατάσταση του διεθνούς συστήματος. Νομίζω ότι θα έχετε όλοι σας παρακολουθήσει εκπομπές, αναλύσεις, θα έχετε πιθανώς διαβάσει σχετικά βιβλία ή άρθρα σε επιστημονικά περιοδικά, τα οποία αναφέρονται είτε σε έναν μονοπολικό κόσμο, στον οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες ηγούνται, είτε ένα πολυπολικό, ένα αναδυόμενο πολυπολικό σύστημα. Είναι κάτι το οποίο αποτελεί σχεδόν μόνιμη επωδό των αναλύσεων τα τελευταία χρόνια. Ας δούμε τα πράγματα από την αρχή, προσπαθώντας να βγάλουμε άκρη, όπως θα λέγαμε στην καθομιλουμένη. Στον κλάδο των διεθνών σχέσεων, η κατανομή ισχύως σε αυτό που αποκαλούμε διεθνές σύστημα αποτελεί ένα από τα κύρια εργαλεία ανάλυσης. Η κατανομή ισχύως σε ένα διεθνές σύστημα αποτελεί οδηγό για τους ακαδημαϊκούς αλλά και για τους πολιτικούς, ώστε να μπορέσουν να χαράξουν ορθές, ορθολογικές, εξωτερικές και αμυντικές πολιτικές. Το σύστημα του διπολισμού, το διπολικό διεθνές σύστημα, είναι κάτι το οποίο μας φαίνεται αρκετά σύνηθες. Μας φαίνεται ως μία έννοια με την οποία έχουμε μία σχέση, καθώς το διεθνές σύστημα, καθώς η παγκόσμια τάξη βίωσε τον ψυχρό πόλεμο, και ο ψυχρός πόλεμος αποτελεί το αρχέτυπο του διπολικού διεθνού συστήματος. Δύο πόλοι, η Ανατολή και η Δύση, αλλά και στην αρχαία Ελλάδα το σύστημα των συμμαχιών με ηγέτες της πόλης κράτη Αθήνα και Σπάρτη ουσιαστικά αποτελούν δύο μορφές διπολικού συστήματος με τα οποία γνωρίζουμε όλοι. Τα διπολικά συστήματα χαρακτηρίζονται από μία σταθερότητα, τουλάχιστον εφόσον οι δύο πόλοι έχουν σταθεροποιηθεί στο σχηματισμό τους. Διότι μιλάμε όχι μόνο για τις δύο μεγάλες δυνάμεις, που συνήθως αποτελούν ένα διπολικό σύστημα, αλλά και τους συμμάχους των. Και αυτό μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν μια σταθερά. Μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, σχετικά γρήγορα, μερικές φορές όχι ανώδυνα, εσωτερικές επαναστάσεις στην κεντρική και ανατολική Ευρώπη, δημιουργήθηκαν οι δύο πόλοι, η Ανατολή και η Δύση. Ταυτόχρονα και σε άλλες περιοχές του πλανήτη γρήγορα προσαρμοστήκαμε, είτε εύκολα δημοκρατικά είτε με επώδυνο τρόπο, με επαναστάτες και ενίοτε πραξικοπήματα τα οποία μπορεί να είχαν και ξένους σπόνσορες, σε ένα διπολικό σύστημα. Είχαμε βεβαίως αναταραχές, είχαμε βεβαίως εντάσεις, συγκρούσεις στην Ασία για παράδειγμα, όπως είναι ο πόλεμος του Βιετνάμ, ή στη Μέση Ανατολή, αλλά σε γενικές γραμμές τα διπολικά συστήματα χαρακτηρίζονται από μια σταθερότητα. Τα μονοπολικά συστήματα ενίοτε και αυτά χαρακτηρίζονται από μια σταθερότητα. Τα μονοπολικά συστήματα ουσιαστικά αποτελούν μορφές ηγεμονίας, όπου υπάρχει ένας κρατικός ημίυδρων, όπως μια αυτοκρατορία ή ένα πανίσχυρο κράτος όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίοι ασκούν έλεγχο στο διεθνές σύστημα, δημιουργούν και κυριαρχούν στους διεθνείς θεσμούς και ουσιαστικά αποτελούν κάτι σαν τον παγκόσμιο χωροφύλακα. Η περίοδος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αλλά και η Pax Britannica μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, αποτελούν παραδείγματα μονοπολικού διεθνούς συστήματος. Αλλά και από το τέλος του ψυχρού πολέμου, τη δεκαετία του 90 και τουλάχιστον θα έλεγα, αυτή είναι προσωπική εκτίμηση, μέχρι το 2008, μπορούμε να χαρακτηρίσουμε το διεθνές σύστημα ως μονοπολικό από την άποψη της πλήρους σχεδόν κυριαρχίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Τα πολυπολικά συστήματα, τέλος, τα οποία
είναι εγγενώς ασταθή, διότι υπάρχουν πολλοί πόλοι που ανταγωνίζονται μεταξύ τους, αποτελούν συστήματα στα οποία παρατηρούμε την ύπαρξη πολλών ισχυρών κρατών. Η περίοδος τα χρόνια πριν το 1914, αλλά και η περίοδος του Μεσοπολέμου, αποτελούν παραδείγματα πολυπολικών συστημάτων. Σύμφωνα με μια πλειοψηφία αναλύσεων που παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια και στις οποίες συμφωνούν ακόμη και πολύ ισχυρές χώρες, όπως είναι η Ρωσία, όπως είναι η Κίνα, οι ομάδες των BRICS, για παράδειγμα, θεωρούν οι πλήστοι αναλυτές ότι βρισκόμαστε είτε ήδη σε ένα πολυπολικό κόσμο, είτε σε έναν αναδυόμενο πολυπολικό κόσμο. Και μερικά παραδείγματα για το διπολικό σύστημα. Ουσιαστικά μιλάμε για την περίοδο κατά την οποία η Ευρώπη ήταν χωρισμένη στα δύο, ανατολική, δυτική, με τη Σοβιετική Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες να αποτελούν τους δύο ισχυρούς πόλους. Το μονοπολικό διεθνές σύστημα που προέκυψε μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου μπορεί να ειδωθεί μέσα από συγκεκριμένα φαινόμενα που παρατηρήθηκαν στο διεθνές σύστημα. Οι δύο πόλεμοι στο Ιράκ, ιδίως ο πρώτος κατά το οποίο το 1991 υπήρξε πλήρης ουσιαστικά κυριαρχία πολιτική και στρατιωτική των Ηνωμένων Πολιτειών. Υπήρξε ακόμα και σύμπνοια στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, κάτι το οποίο δεν παρατηρούμε συχνά. Αποτελούν εκφάνσεις ενός κόσμου στο οποίο κυριαρχεί μια ηγεμονική δύναμη και ουσιαστικά δρά σχεδόν χωρίς έλεγχο στο διεθνές σύστημα. Αλλά και η επέκταση του ΝΑΤΟ κατά τη δεκαετία του 90 και του 2000 ουσιαστικά μας κάνει να παρατηρούμε και να επιβεβαιώνουμε ότι η περίοδος αυτή μπορεί να χαρακτηριστεί ως περίοδος ηγεμονισμού και απόλυτης κυριαρχίας των Ηνωμένων Πολιτειών και των συμμάχων της, τη Δύση. Παρατηρούμε επίσης ένα μονοπολικό κόσμο και μετά την 11η Σεπτεμβρίου, παρόλο το σφοδρό χτύπημα κυρίως στο πρεστίζ των Ηνωμένων Πολιτειών. Η πολιτική εθνικής ασφάλειας που κυκλοφόρησε το 2002 από τις Ηνωμένες Πολιτείες περιγράφει έναν κόσμο στον οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν χρειάζεται καν να ρωτήσουν τους συμμάχους τους είτε να συμμετέχουν σε συλλογικές διαδικασίες ώστε να αναλάβουν δράση. Είναι τα χρόνια της προληπτικής δράσης, preemptive strike, και είναι τα χρόνια όπου οι θύνοντες των Ηνωμένων Πολιτειών, απευθυνόμενοι σε Ευρωπαίους ηγέτες, τους λένε ή είστε μαζί μας ή είστε εναντίον μας. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε τις πρώτες εκφάνσεις, τα πρώτα σημάδια της υποχώρησης της σχετικής ισχύως των Ηνωμένων Πολιτειών με την ανάκαμψη της Ρωσίας. Θα έλεγα ότι ένα ορόσημο για αυτή την περίοδο αποτελεί ο Ρώσο-Γεωργιανός πόλεμος, η εισβολή της Ρωσίας στη Γεωργία, μετά την προσπάθεια της τελευταίας να ανακαταλάβει την επαρχία της Νότιας Οσετίας. Ουσιαστικά μιλάμε για την ανάκαμψη, για την επανάκαμψη της Ρωσίας στο διεθνές σύστημα με έναν τρόπο ο οποίος σχεδόν σόκαρε τους Ευρωπαίους και Αμερικανούς στο σύνολό τους. Ταυτόχρονα έχουμε και την απαγκίστρωση των Ηνωμένων Πολιτειών από τη Μέση Ανατολή και την Ανατολική Μεσόγειο. Κατά την περίοδο της Αραβικής Άνοιξης, αυτό το οποίο παρατηρήσαμε με μεγάλη έκπληξη ήταν η αδυναμία ή, εν πάση περιπτώσει, η αδιαφορία των Ηνωμένων Πολιτειών να παρέμβουν δυναμικά στις εξελίξεις. Η επέμβαση στη Λιβύη αποτελεί κατά κύριο λόγο γαλλική πρωτοβουλία, στην οποία συμμετείχαν με όχι ιδιαίτερο ενθουσιασμό, θα έλεγα, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι για πρώτη φορά μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο που οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Δύση συλλογικά φαίνεται ότι δεν ελέγχουν τις εξελίξεις σε αυτή την κρίσιμη περιοχή του πλανήτη. Αλλά και από την Ευρώπη οι αριθμοί δεν λένε σχεδόν ποτέ ψέματα. Οι αριθμοί του έμψυχου δυναμικού των Αμερικανών στρατιωτών που βρίσκονται στις ευρωπαϊκές χώρες έβαιναν μειούμενοι μέχρι και το 2022.
ουσιαστικά, παρά την εισβολή της Ρωσίας στην Κριμαία. Ταυτόχρονα και οι ΗΠΑ προσπαθούν να πραγματοποιήσουν αυτό το οποίο αποκαλούμε στροφή προς την Ασία ή pivot to Asia, όπως το έθεσε η κυρία Χίλαρι Κλίντον. Ουσιαστικά η μεταφορά αεροναυτικών κυρίως δυνάμεων προς τις συμμαχικές χώρες όπως είναι η Αυστραλία, όπως είναι η Ιαπωνία, όπως είναι η Νότιος Κορέα. Έχουμε σε αυτή την περίοδο αρκετές αντιδυτικές γεωπολιτικές εξελίξεις. Η αποχώρηση των Αμερικανών από το Ιράκ ουσιαστικά ξεκινάει το 2007 και τελειώνει το 2011. Η κατάληψη της Κριμαίας από τη Ρωσία σχεδόν χωρίς να ανοίξει ρουθούνη το 2014. Οι μισθοφόροι από τη Ρωσία και την Τουρκία στη Λιβύη. Η παρουσία της Ρωσίας, η ενεργότατη παρουσία της Ρωσίας στη Συρία, κυρίως από το 2015 έως το 2020. Τα γεγονότα στη Λευκορωσία, οι διαδηλώσεις οι οποίες δεν βρήκαν ουσιαστικά ανταπόκριση στη Δύση και η πλήρης στροφή της Λευκορωσίας προς τη Ρωσία. Η αποχώρηση από το Αφγανιστάν και η κατάρρευση της φιλοδυτικής κυβέρνησης και φυσικά το 2022 η Ουκρανία. Αυτό που παρατηρούμε δηλαδή είναι τουλάχιστον φαινομενικά η μείωση του σχετικού αποτυπώματος της Δύσης στο παγκόσμιο σκηνικό. Ωστόσο, θα έλεγα ότι η Κίνα, η υποτιθέμενη νέα ανερχόμενη μεγάλη δύναμη, αντιμετωπίζει και αυτή αρκετά προβλήματα. Πιστεύαμε ότι τα αμέσως επόμενα χρόνια η Κίνα θα ξεπερνούσε τις Ηνωμένες Πολιτείες σε ό,τι αφορά στο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Κάτι τέτοιο δεν φαίνεται να συμβαίνει. Η Κίνα αντιμετωπίζει εξαιρετικά σημαντικά δομικά οικονομικά προβλήματα και είναι αβέβαιο εάν θα μπορέσει να ανταγωνιστεί σε αρκετούς δείκτες την γυραιά Ήπειρο, την Ευρώπη αλλά και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Κυρίως η φούσκα στον τομέα των ακινήτων θα πρέπει να μας απασχολεί τα επόμενα χρόνια, γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος μετάδοσης της κρίσης αυτής και στην περιοχή μας. Αλλά και η οικονομική κυριαρχία της Δύσης και των συμμάχων της είναι ακόμα τουλάχιστον αδιαφυσβήτητη. Δηλαδή, αυτό που παρατηρούμε βλέποντας την κατανομή του παγκοσμίου ΑΕΠ είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και φιλικές ή συμμαχικές χώρες προς τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είναι η Ιαπωνία, η Γερμανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, η Ιταλία, ελέγχουν ένα τεράστιο ποσοστό του παγκοσμίου ΑΕΠ. Και στις αμυντικές δαπάνες η σύγκριση είναι ευνοϊκή για τη Δύση και τις συμμαχικές χώρες. Μόνο ο αμυντικός προϋπολογισμός των Ηνωμένων Πολιτειών ισούται με τον αμυντικό προϋπολογισμό όλων των χωρών που βλέπετε στο αριστερό κομμάτι της οθόνης. Της Κίνας, της Ρωσίας, της Ινδίας, της Σαουδικής Αραβίας, του Ηνωμένου Βασιλείου, της Γερμανίας, της Γαλλίας, Νοτιού Κορέας, Ιαπωνίας και Ουκρανίας. Μαζί. Σε ό,τι αφορά μερικές ακόμα μεταβλητές, διεθνείς οργανισμοί και συμμαχίες, η Δύση και εδώ παραμένει κυρίαρχη. Με τον ΟΗΕ να έχει 3 από τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας να είναι χώρες της Δύσης, την Παγκόσμια Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να κυριαρχούνται, ουσιαστικά να διευθύνονται από τη Δύση, το ΝΑΤΟ που αποτελεί την πλέον θεσμοποιημένη συμμαχία στο διεθνές σύστημα και εναλλακτικές όπως η Ασιατική Τράπεζα Αναπτύξεως αλλά και συμμαχικοί, ενδυνάμει συμμαχικοί οργανισμοί όπως είναι το SCO, το Shanghai Cooperation Organization, ουσιαστικά να αποτελούν σε σχέση με το ΝΑΤΟ μάλλον ρηχές θεσμικές μορφές συνεργασίας. Αλλά και στην ήπια ισχύ, αυτό που θα έλεγε ο Joseph Nye, soft power, η Δύση παραμένει κυρίαρχη. Δεν είναι καθόλου τυχαίο
που τα προϊόντα του Hollywood, οι ταινίες blockbusters ουσιαστικά κυριαρχούν στο παγκόσμιο σκηνικό. Η Κίνα αναγκάστηκε να απαγορεύσει με πολύ κόπο την προβολή του Top Gun, του blockbuster της περασμένης χρονιάς, και σκέφτηκε να δημιουργήσει ουσιαστικά ένα κακό αντίγραφο δικό της για να αντιμετωπίσει την ήπια ισχύ, για να αντιμετωπίσει τη γοητεία ουσιαστικά των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων. Οι εισπράξεις του Top Gun εκτός Ηνωμένων Πολιτειών είναι μεγαλύτερες από τις εισπράξεις, γύρω στα $750 εκατομμύρια, εντός των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό το οποίο θα λέγαμε είναι ότι βαδίζουμε προς ένα νέο, αλλά διαμορφούμενο και μάλλον καινούριο διπολισμό. Δεν μιλάμε ούτε για Ανατολή-Δύση, δεν μιλάμε ούτε για φιλελεύθερα καθεστώτα εναντίον αυταρχικών καθεστώτων, αλλά μάλλον αυτό το οποίο παρατηρούμε, και λέω μάλλον διότι κάνουμε εικασίες εμείς οι ακαδημαϊκοί, είναι μία αντίθεση μεταξύ των δυνάμεων οι οποίες θέλουν να διατηρήσουν το status quo στο διεθνές σύστημα, δηλαδή αποφελούνται από το διεθνές σύστημα, και δυνάμεων οι οποίες επιθυμούν να ανατρέψουν το status quo στο διεθνές σύστημα. Οι πιθανές επιπτώσεις από αυτό το νέο διαμορφόμενο διπολισμό είναι η αστάθεια κοντά στα όρια επιρροής των χωρών αυτών και οι αναταραχές στις χώρες που αμφιταλαντεύονται για το σε ποιο στρατόπεδο ανήκουν. Χώρες όπως η Αρμενία, η Γεωργία, η Μολδαβία, η Ουκρανία και οι χώρες του Σαχέλ είναι παραδείγματα χωρών οι οποίες αμφιταλαντεύτηκαν για το αν, για παράδειγμα, ο προσανατολισμός τους είναι προς τη Ρωσία ή προς τη Δύση. Στην περίπτωση του Σαχέλ προς τη Γαλλία ή προς άλλη κατεύθυνση. Αυτές οι χώρες αντιμετώπισαν ισχυρά προβλήματα, μεγάλες πιέσεις και στο παράδειγμα της Ουκρανίας τραγικές γεωπολιτικές επιπτώσεις. Κατά την περίοδο δηλαδή συστημικής μεταβολής, όπου το διεθνές σύστημα μεταβάλλεται και έχουμε τη δημιουργία νέων πόλων, αυτό που είναι σημαντικό να κρατήσουμε είναι ότι τα κράτη γέφυρες ή κράτη τα οποία θα μπορούσαν ενίοτε να αποτελέσουν ουσιαστικά μπαλαντέρ, θα λέγαμε, μεταξύ δύο στρατοπέδων, αναγκάζονται να πάρουν συγκεκριμένη στάση, να λάβουν το μέρος και να αποφασίσουν σε ποιο στρατόπεδο ανήκουν. Τα παραδείγματα τα οποία ανέφερα, η Ουκρανία αμφιταλαντεύτηκε μεταξύ Ρωσίας και Δύσης με τραγικές συνέπειες. Οι συνέπειες για την Αρμενία ήταν επίσης ουσιαστικά πάρα πολύ επώδυνες. Γνωρίζετε, φαντάζομαι, αυτά που συμβαίνουν στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, αλλά και χώρες όπως η Σερβία, η Γεωργία και η Τουρκία, θα έλεγα, που προσπαθούν να ισορροπήσουν ανάμεσα σε δύο διαφορετικά στρατόπεδα, αντιμετωπίζουν πιέσεις που ενδέχεται να προκαλέσουν επώδυνες συνέπειες. Θα ήθελα να κλείσω με το παράδειγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κυπριακή Δημοκρατία στην ιστορία της, στη σύντομη ιστορία της ως ανεξάρτητο κράτος, και αυτή υπέπεσε σε αυτές τις συμπεριφορές τις οποίες περιγράφουμε. Βρέθηκε μεταξύ δύο διαφορετικών μπλοκ ή μεταξύ δύο διαφορετικών δυνάμεων, αναθεωρητικών και μη αναθεωρητικών, και το 1974 πλήρωσε ένα βαρύτατο τίμημα. Ταυτόχρονα όμως παρατηρούμε και μια σταδιακή στροφή της Κυπριακής Δημοκρατίας προς μια πιο φιλοδυτική εξωτερική και αμυντική πολιτική. Ωστόσο, από το 1999 και μετά, δηλαδή από το τέλος της κρίσης των S-300 και μετά, αυτό που λείπει από την Κυπριακή Δημοκρατία είναι μια
ισχυρή αμυντική πολιτική με έμφαση στην δημιουργία ισχυρής αποτρεπτικής ικανότητας. Έχουμε ραγδαία μείωση των αμυντικών δαπανών και έχουμε ουσιαστικά το ζήτημα της ασφάλειας να επαφίεται περισσότερο στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε συμμάχους. Ταυτόχρονα η Κύπρος βρίσκεται και πάλι στο όριο των ζωνών επιρροής μεγάλων και αναθεωρητικών δυνάμεων. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η Κύπρος ουσιαστικά επιλέγει στρατόπεδο, είτε το θέλει είτε όχι. Δεν είναι μια καθόλου εύκολη διαδικασία, ιδίως για ηθήνοντες οι οποίοι είχαν ένα άλλο στρατηγικό σχέδιο. Αλλά ταυτόχρονα βλέπουμε ότι και χώρες όπως η Φιλανδία, η Αυστρία και η Ελβετία, παραδοσιακά ουδέτερες χώρες, πράττουν το ίδιο. Οι Ελβετοί 55% υποστηρίζουν την ένταξη στο ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να κλείσω την σημερινή μου τοποθέτηση και ζητώ συγγνώμη για την υπέρβαση του χρόνου με κάποιες προτάσεις για τα επόμενα βήματα σε ό,τι αφορά στην εξωτερική και αμυντική πολιτική της Κύπρου. Η στρατηγική εθνικής ασφάλειας και η δημοσιοποίησή της είναι εκ των όνου ουκάνευ. Οφείλει το πολιτικό σύστημα να στείλει το μήνυμα σε όλες τις δομές κρατικής εξουσίας ότι η Κυπριακή Δημοκρατία έχει έναν συγκεκριμένο στρατηγικό προσανατολισμό. Η παιδεία, η κοινωνία, η οικονομία, οι επενδύσεις, ο τουρισμός, η αμυντική και εξωτερική πολιτική πρέπει να είναι πολύ καλά συντονισμένες. Ταυτόχρονα είναι πολύ σημαντικό να διασφαλιστεί η κοινωνική, δημογραφική και πολιτισμική συνοχή της Κυπριακής Δημοκρατίας, διότι πρόκειται για ένα μικρό κράτος, ένα μικρό διαιρεμένο υποκατοχή κράτος, το οποίο αντιμετωπίζει συμβατικές και ασύμμετρες προκλήσεις. Τέλος, είναι κρίσιμο, πιστεύω, να αυξηθούν οι στρατιωτικές δαπάνες. Η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είναι ένα φτωχό κράτος. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι ένα κράτος με μια αρκετά υγιή οικονομία που μπορεί να υποστηρίξει ένοπλες δυνάμεις οι οποίες έχουν πραγματική αποτρεπτική ισχύ. Το 2% του ΑΕΠ της Κυπριακής Δημοκρατίας για εξοπλιστικές δαπάνες ισοδυναμεί με $3 δις την πενταετία. Ταυτόχρονα υπάρχουν και δυνατότητες προμήθειας μεταχειρισμένου ή δωρεάν υλικού λόγω των εξαιρετικών συνεργασιών και σχέσεων που έχει αναπτύξει η Κυπριακή Δημοκρατία τα τελευταία έτη. Και φυσικά υπάρχει η επιλογή της πίεσης προς την Αθήνα, που πιστεύω είναι κάτι το αναγκαίο για την άμεση επανενεργοποίηση του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.